Είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του και εμένα την Αλμπίνα, και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλωσορίζω και τους καινούριους φίλους, καλώς ήρθατε στην παρέα. Για να είστε εδώ σημαίνει ότι σας άρεσε το περιεχόμενο και πατήστε την εγγραφή. Εσείς που βλέπετε και δεν έχετε πατήσει ακόμα την εγγραφή, δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος και αποφασίστε αν θέλετε να εγγραφείτε ή όχι. Εμείς όμως συνεχίζουμε. Σήμερα θα σας προτείνω ένα έδεσμα, αρτοποίηματα ας πούμε, λοιπόν πιτάκια, πολύ υγιεινά, με ελάχιστα υλικά, και έχω αποφασίσει να πάρω υλικά όσο γίνεται πιο με λιγότερα λιπαρά, να το πω έτσι. Και τώρα από εκεί και πέρα θα σας πω, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα τυριά όσον αφορά τα τυριά, κάποια άλλα που σας αρέσουν πιο πολύ. Ωστόσο, από Δευτέρα ξεκινάμε εμείς οι καθηγητές των οδείων, των φροντιστηρίων, οι οποίοι νομίζω δεν έχουν σταματήσει καν. Λοιπόν, και μετά από μία εβδομάδα ξεκινάει και το σχολείο, οπότε είναι μία πάρα πολύ καλή λύση για ένα κολατσό ή του εγγονή σας ή κάποιες που έχετε παιδιά ακόμα στη σχολική ηλικία. Οπότε, τι το καλύτερο από σπιτικά πιτάκια. Λοιπόν, και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Λοιπόν, και ελάτε να σας πω τα υλικά μας. Καταρχήν θα χρειαστούμε μία συσκευασία φύλλο σφολιάτας. Εάν θα φτιάξετε την ποσότητα μικρή, θα σας φτάσει ένα φύλλο. Ξέρουμε ότι συνήθως η συσκευασία έχει 2 φύλλα. Αν λοιπόν θα φτιάξουμε μία μικρή ποσότητα, θα χρησιμοποιήσουμε μόνο το ένα φύλλο. Αν έχετε μεγάλη οικογένεια, βλέπετε τα υλικά, προσθέτετε λίγο παραπάνω και χρησιμοποιείτε και τα 2 φύλλα. Λοιπόν, θα χρειαστώ 2 κολοκυθάκια μεγάλα, τα οποία ζυγίζουν περίπου 500 και κάτι γραμμάρια. Λοιπόν, θέλω καθαρό βάρος γύρω στα 400, οπότε τώρα που θα το τρίψουμε, θα το βάλουμε αλάτι και θα βγάλει το ζουμί του, το χυμό του μάλλον, θα έχω καθαρό βάρος 400 γραμμάρια. Ίσως λίγο παραπάνω, λίγο παρακάτω δεν είναι κρίσιμο. Οκ. Θα χρειαστούμε ένα κλωναράκι δυόσμο, φρέσκο, μισό κλωναράκι μικρό άνηθο. Εδώ έχω 200 γραμμάρια μοτσαρέλα, 200 γραμμάρια ανθότυρο, 2-3 κουταλιές θέλουμε φρυγανιά τριμμένη, αλάτι, πιπέρι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Δεν θα χρησιμοποιήσω καθόλου το λάδι, διότι η μοτσαρέλα θα βγάλει το λάδι το δικό της και δεν χρειαζόμαστε κάτι παραπάνω. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Και ξεκινάμε τρίβοντας τα κολοκυθάκια σε χοντρό τρίφτη. Το δεύτερο. Ωραία, τρίψαμε τα κολοκυθάκια μας. Λοιπόν, αφού το έχουμε τρίψει το κολοκυθάκι, βάζω ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Ανακατεύω, μπουμπουνίζει έξω.
Αφού θα το ανακατέψω καλά, το βάζω σε ένα τούλι. Λοιπόν, αυτό είναι ειδικό για τις σούπες και για διάφορες τέτοιες χρήσεις. Το έχω αγοράσει πριν χρόνια στο cook shop. Το βάζω λοιπόν μέσα. Εσείς μπορείτε να πάρετε οποιοδήποτε τούλι, ξέρω εγώ, πολλές φορές το αφήνουμε και από μπουμπουνιέρες. Εγώ παλιά είχα αυτά, τα είχα φτιάξει σε κομματάκια και τα έβαζα με αυτά. Λοιπόν, βάζω πάνω στο μπολ ένα σουρωτήρι και πάνω στο σουρωτήρι βάζω το τούλι μου με κολοκυθάκι και το αφήνω περίπου για 20 λεπτά για να βγάλει τα υγρά του. Και φυσικά πρέπει να βάλουμε τον φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις και πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, πέρασαν 20 λεπτά, δείτε πόσο υγρό έχει βγάλει, αλλά τόσο θα στύψουμε. Τα υπόλοιπα υγρά θα τραβήξει η φρυγανιά. Ωραία. Ωραία, τα βγάζουμε. Και πάμε τώρα να βάλουμε τα τυριά και την πρασινάδα μας. Λοιπόν, παίρνω το ανθότυρο, το σπάω λίγο με πυρούνι. Ωραία, και το βάζουμε μέσα. Φυσικά, αν δεν έχετε πρόβλημα με τυριά, μπορείτε αντί για ανθότυρο να βάλετε φέτα. Θα σας πω γιατί εγώ επέλεξα να βάλω αυτά τα τυριά που δεν έχουν ιδιαίτερη γεύση, διότι εκτός το ότι είναι λιγότερο λιπαρά, και το δεύτερο είναι ότι το κολοκύθι ξέρουμε ότι δεν έχει έντονη γεύση όπως άλλα ζαρζαβατικά, όπως π.χ. η μελιτζάνα. Είναι μια ουδέτερη γεύση και πολύ ήπια γεύση. Αν θα βάλουμε δυνατά τυριά και δυνατά υλικά, θα χάσουμε εντελώς τη γεύση του κολοκυθιού. Οπότε ποιος είναι ο λόγος να φτιάχνουμε κάτι το οποίο θέλουμε να ονομάσουμε κολοκυθοπιτάκια και να χάσουμε εντελώς τη γεύση του ζαρζαβατικού. Οπότε εγώ επέλεξα αυτά. Τώρα, εσάς αν σας αρέσει κάποια πιο δυνατά τυριά, να βάλετε πιο δυνατά τυριά. Αυτά είναι γούστα. Λοιπόν, μοτσαρέλα. Επίσης ένα τυρί το οποίο δεν έχει ιδιαίτερη γεύση, ενώ θα μας συγκρατήσει την γέμιση και θα κάνει ωραία υφή και πολύ αρέσει επίσης και στα παιδιά
επειδή μπαίνει και στη πίτσα, έχει μια έτσι ωραία υφή. Ωραία, λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο βάζω 2 κουταλές της σούπας φρυγανιά και πάμε να κόψουμε τώρα τα μυρωδικά μας. Αυτό που συνιστώ είναι από το άνηθο, αυτά εδώ τα κλονάρια, να τα κόψουμε, να τα κάνουμε λιγάκι πιο, να πάρουμε πιο τρυφερά κλοναράκια, έτσι. Γιατί όσο και να πεις, ας πούμε, είναι πιτάκια τα οποία δεν είναι χωριάτικη πίτα. Αυτή τη συνταγή μπορείτε να τη βάλετε και αν έχετε κάποιο τραπέζι στο μπουφέ. Πάρα πολύ ωραία. Και θα δείτε πόσο όμορφα θα είναι. Παίρνω λίγη ποσότητα άνηθο, διότι και άνηθο έχει πολύ δυνατή γεύση και πολλοί δεν αγαπάνε. Φυσικά θα το πήγαινε πολύ και μάραθος, πάρα πολύ ωραία, εμένα μου αρέσει μάραθος πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε να το ψιλοκόψουμε. Ωραία. Και επίσης μερικά φιλαράκια από δυόσμο. Μην πάρετε πολύ, 3-4 είναι αρκετά. Λοιπόν, αυτό που μπορείτε να κάνετε επίσης είναι να βάλετε μέσα λίγη σκόνη σκόρδου, πολύ λίγο, δηλαδή στη μητούλα του μαχαιριού ας πούμε, και επίσης υπάρχει σκόνη από αποξηρωμένο κρεμμύδι, επίσης πάρα πολύ λίγη γεύση, ενώ δεν θα φαίνεται καθόλου, θα δώσει μια πολύ ωραία γεύση και άρωμα. Λοιπόν, πάει και αυτό. Και τώρα θα βάλουμε μαύρο πιπέρι, φρεσκοτριμμένο. Θα το ανακατέψουμε και θα δούμε αν χρειαζόμαστε επιπλέον αλάτι, διότι αλάτι έχουμε βάλει στο κολοκυθάκι, έτσι. Όσο και να το στίβουμε και να έχει φύγει με το ζωμό του, θα μείνει. Τα τυριά αυτά που βάλαμε δεν έχουν αλάτι καθόλου. Το μόνο αλάτι είναι αυτό που βάλαμε στο κολοκυθάκι. Λοιπόν, δοκιμάζω και θα σας πω αν θα βάλω αλάτι.
Όχι, δεν θα βάλω, μια χαρά είναι. Οπότε η γέμισή μας είναι έτοιμη και πάμε να τα φτιάξουμε τα πιτάκια μας. Εδώ έχω ένα αυγό, το οποίο θα χωρίσω το ασπράδι από κροκάδι και το κροκάδι θα το χρησιμοποιήσουμε μαζί με λίγο γάλα για να αλείψουμε τα πιτάκια μας από πάνω. Φεύγει αυτό. Και το ασπράδι θα το χτυπήσουμε λίγο και θα το αλείψουμε πάνω στο φύλλο για να μας συγκρατήσει μέσα τη γέμιση. Λοιπόν, εδώ στο πάγκο της κουζίνας έχω βάλει χαρτί αντικολλητικό και θα ανοίξω το φύλλο μου. Για να το ψήσω θα το πάρω μαζί με αυτό, θα δείτε. Λοιπόν, μετράω το φύλλο αυτό, τι πλάτος έχει, 36, οπότε φάρδος έχουμε 36 πλάτος, 36 δια 3, μας κάνουν από 12 εκατοστά. Και 12 επίσης, ωραία. Και πάμε, το κόβουμε. Ωραία. Κόβουμε και αυτό. Πολύ ωραία. Και τώρα, όπως είναι, παίρνω το ασπράδι, το χτυπάω λίγο, έτσι για να το σπάσω απλά τις ίνες για να είναι πιο ομοιόμορφο. Ωραία. Παίρνουμε ένα πινέλο και απλά αλείφω το κάθε κομμάτι για να μου συγκρατήσει τη γέμιση. Ωραία. Και πάμε τώρα, θα το γυρίσουμε έτσι. Θα βάλω την κάμερα λιγάκι πιο ψηλά για να τα βλέπετε. Και τώρα βάζω σε κάθε κομμάτι, θα πάρω ένα μικρότερο κουτάλι και βάζω περίπου 3 κουταλιές της σούπας για το κάθε κομμάτι. Περίπου, αν σας αρέσει πολύ η γέμιση, θα βάλετε πολύ. Λοιπόν, και όπως είναι,
τυλίγω και κάνω ένα ρολό. Παίρνω λίγο ασπράδι για να κολλήσει και όπως είναι το πατικώνω λίγο με τα δάχτυλα φιξάρω λίγο τις άκρες και πάμε να κάνουμε και το επόμενο. Ίδια διαδικασία και στο δεύτερο. Θα βάλω λίγο παραπάνω για να κολλήσει καλά. Ωραία. Κλείνουμε και αυτό. Περνάμε με λίγο ασπράδι και το ίδιο και εδώ. Το πατικώνουμε λίγο. Ωραιότατα. Και πάμε να κάνουμε και το τρίτο. Θα το αλλάξω γιατί έχει σπάσει λίγο εδώ. Θα το κάνω έτσι. Ωραιότατα. Και κλείνουμε και αυτό. Λοιπόν, θα φτιάξω με το ίδιο τρόπο και το δεύτερο φύλλο και θα ανοίξω την κάμερα. Θέλω να σας δείξω ότι έτσι όπως το έχουμε τυλίξει, μεταφέρεται μια χαρά και στο ταψί. Απλά αυτό που θα σας συνιστούσα να μην είναι πάρα πολύ λιωμένα, δηλαδή άμα έχει πολύ ψηλή θερμοκρασία μέσα στην κουζίνα μαλακώνουν πάρα πολύ και είναι πολύ δύσκολο να τα δουλέψετε. Λοιπόν, πρέπει να είναι, ναι να έχουν λιώσει, αλλά να μπορέσετε να τα δουλέψετε. Λοιπόν, βλέπετε πως το βάλω, θα βάλω άλλα δύο εδώ, έχω αφήσει εδώ μεταξύ τους χώρο, αλλά χρειαζόμαστε και χώρο λίγο από εδώ.
Λοιπόν, εδώ έχω λίγο μαύρο σουσάμι και λίγο άσπρο σουσάμι. Βάζω σε ένα μπολάκι από μικρή ποσότητα. Αν σας αρέσει μόνο άσπρο σουσάμι, μη βάζετε μαύρο. Το ανακατεύω λίγο. Αν θα χρειαστώ κι άλλο θα το συμπληρώσω. Και ελάτε να φτιάξουμε τώρα το αυγό, τον κρόκο με το γάλα. Βάζω λίγο γάλα, ανακατεύω για να το αλείψουμε από πάνω. Θα βάλω ακόμα λίγο για να απλώνεται καλύτερα. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι να πάμε να ολοκληρώσουμε. Ωραία, το έχω βάλει, λοιπόν. Το αλείφουμε για να είναι, δεν ξέρω αν το ξέρετε το κόλπο, για να είναι, να γυαλίζουν πιο πολύ και να πάρουν ένα πολύ πιο όμορφο χρώμα. Τι κάνουμε, δηλαδή μία φορά το αλείφουμε και αφήνουμε λίγο να στεγνώσει, δηλαδή κάνα 5 λεπτό και περνάμε τη δεύτερη στρώση και τότε γυαλίζει πάρα πολύ ωραία. Εδώ έχει σπάσει λίγο, αλλά είπα να το χρησιμοποιήσω, οπότε υπάρχει μία πιθανότητα να τρέξει από εκεί. Ξέρετε, τα φύλλα σφολιάτας, εταιρεία από εταιρεία διαφέρουν πάρα πολύ, δηλαδή οι καλύτερες ξέρουμε ότι είναι, τώρα να μην κάνω διαφήμιση, ξέρετε ποιες είναι καλύτερες. Λοιπόν, είναι και πιο ακριβές. Οπότε μία στρώση έχω κάνει, θα περιμένω 5 λεπτό, μετά θα κάνω άλλη μία. Λοιπόν, περάσανε άλλα 5 λεπτά και περνάμε δεύτερη φορά. Βλέπετε πως μένει το χρώμα καλύτερα. Θα μου πεις θα βάλουμε σουσάμι, δεν θα φαίνεται και όμως θα φαίνεται. Είπαμε ο φούρνος μας είναι προθερμασμένος στους 180 βαθμούς, αντιστάσεις, όχι αέρα. Αλλά ξέρουμε πως η σφολιάτα πρέπει να φουσκώσει και να πάρει ωραίο χρυσαφένιο χρώμα. Ωραία. Κάναμε και αυτό. Σε αυτό εδώ το σημείο αρχίζουμε και βάζουμε, πασπαλίζουμε με σουσάμι. Βλέπετε πόσο λαχταριστά γίνονται. Λοιπόν, και
αφού έχουμε πασπαλίσει και με το σουσάμι, τώρα πρέπει να το κόψουμε κομμάτια. Λοιπόν, και πώς θα τα κάνουμε τώρα? Λοιπόν, θα σας τα δείξω όλα, μη φοβάστε τίποτα. Ή με αυτό το ειδικό μαχαιράκι ή οποιοδήποτε άλλα κοφτερό μαχαιράκι κόβουμε. Κάτσε να το αλλάξω λίγο τη θέση, γιατί εδώ δεν χωράει. Κόβω κομμάτια περίπου 3,5 εκατοστά, έτσι. Λοιπόν, και αφού θα το κόψω, κοιτάξτε τι κάνω. Λίγο θα τα χωρίσω με αυτόν τον τρόπο, να πάει να έχουν χώρο. Γι' αυτό αφήσαμε σε αυτό εδώ σημείο, βλέπετε είναι κενό. Και με αυτόν τον τρόπο θα κάνω όλα τα κομμάτια. Θέλετε να τα κάνετε μεγαλύτερα, μπορείτε να τα κάνετε μεγαλύτερα, δηλαδή να κόψετε στη μέση, έτσι, και στη μέση, δηλαδή 4 κομμάτια πιο μεγάλα, για να μην παίζετε. Οπότε θα τα κάνουμε το κάθε ρολό 4 κομματάκια. Και μόλις θα το ετοιμάσω θα ανοίξω πάλι την κάμερα. Λοιπόν, το έχω ετοιμάσει και βλέπετε, σας έδειξα και με μικρότερα κομμάτια, τα οποία θα είναι περίπου 3,5 εκατοστά το κάθε ένα, και μπορείτε να το κάνετε και πιο μεγάλα, δηλαδή το κάθε ρολό να το μοιράσετε στη μέση και μετά το κάθε κομμάτι πάλι στη μέση, και έτσι θα έχετε 4 κομμάτια. Οπότε έχουμε ετοιμάσει και πάμε για φούρνισμα. Στη μέση, στις αντιστάσεις, ενδεικτικά πάλι λέω, γιατί κάθε ένας ξέρει πολύ καλά το φούρνο το δικό του τι χρόνο παίρνει. Αλλά γι' αυτό έχουμε και τα μάτια, θα το κοιτάξουμε, αν έχουν φουσκώσει, αν έχουν πάρει ωραίο χρώμα, είναι έτοιμα. Και περιμένουμε. Λοιπόν, εν τέλει, χρειάστηκαν 50 λεπτά για να ψηθούν. Και βγάζουμε. Αριστούργημα. Κλείνω. Ομορφιές. Κοιτάξτε. Έχουν ψηθεί. Εντάξει. Πρέπει να τους βάλουμε τώρα να κρυώσουν και μετά θα δοκιμάσουμε. Λοιπόν, και τώρα θα τους βάλουμε να κρυώσουν. Όλοι λαχταριστά, ωραία παιδιά.
Πόσο λαχταριστά είναι. Και ελάτε να το δοκιμάσουμε. Αν και δεν έχουν κρυώσει ακόμα, παίρνω ένα στη τύχη και σπάω και σας τα φέρνω. Βλέπετε πως είναι. Πάρα πολύ ωραία και πάμε να το δοκιμάσω. Καλά. Να το φτιάξετε. Τέλειο. Όχι αλάτι. Θα το βάλετε αλάτι για να βγάλει τα υγρά του. Μετά μην βάζετε αλάτι. Αν θα βάλετε και τα τυριά που είναι αλμυρά. Εγώ δεν έβαλα αλμυρά τυριά. Τέλειος συνδυασμός. Τέλειος συνδυασμός. Δηλαδή ανθότυρο και μοτσαρέλα και κολοκυθάκι και σπάει λίγο στο δόντι άνηθο και λίγος δυόσμος και βάλτε και το σουσάμι άσπρο και στο σουσάμι μαύρο, θα με θυμηθείτε. Τέλειο. Απλά τέλειο. Και βλέπετε ότι δεν και παιδί να πάρει στο σχολείο ούτε πέφτει να λερωθεί τίποτα. Γιατί και βάλαμε το ασπράδι που συγκρατεί και εκτός των άλλων μοτσαρέλα δένει τα υλικά. Λοιπόν, να το φτιάξετε, θα με θυμηθείτε. Αν φτιάξατε μέχρι εδώ και σας αρέσει η συνταγή και το περιεχόμενο, μην διστάσετε να κάνετε την εγγραφή, να πατήσετε το like, να μου γράψετε το σχόλιο και να προωθείτε το βίντεο για να μην χαθεί η συνταγή στο χάος του ίντερνετ και στο YouTube. Σας φιλώ πολύ, σας εύχομαι καλή εβδομάδα στους ανθρώπους που ξεκινάνε, στους συναδέλφους που ξεκινάνε τη σχολική ακαδημαϊκή τους χρονιά. Εύχομαι καλή δύναμη σε όλους και υγεία πρώτα απ' όλα. Σας φιλώ πολύ, γεια σας.